Μέσα σε στούντιο που ζωντανεύουν από ήχους, οι συμμετέχοντες ακουμπούν την κονσόλα, χαρτογραφούν με τα χέρια τους κάθε κουμπί και μαθαίνουν να δημιουργούν ήχο, βασισμένοι στη δύναμη της ακοής και της αφής. Με καλέσαν στο τηλέφωνο. Τον Αύγουστο δέχτηκα ένα τηλεφώνημα, ήταν ο διευθυντής της σχολής. Είμαι διαγραμμένος φυσικά στα μητρώα του ΚΕΑΤ, της σχολής τυφλών της Πάγιας. Και με κάλεσε και με ρώτησε αν ενδιαφέρομαι για κάποια από τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Η ηχοληψία θα ήταν κάτι καινούργιο για μένα. Και έτσι σχετίζεται με τη μουσική, ακούω μουσική από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και ο άλλος λόγος ήταν κάτι που ήξερα, έχει να κάνει με την ακοή, ότι κάθε αίσθησή μας την έχουμε, όλοι την έχουμε σε κάποιο επίπεδο, αλλά είναι κάτι που το εκπαιδεύεις και το εξελίσσεις. Και σε έφερε μια καλή ευκαιρία για να εκπαιδεύσω ακόμη περισσότερο την ακοή μου. Όλη η μαγεία είναι στο στούντιο. Όταν ασχολούμαστε στην κονσόλα, δηλαδή εκεί πέρα εγώ πιστεύω ότι είναι όλη η μαγεία της εκπαίδευσης. Για πολλούς από αυτούς είναι η πρώτη φορά που κάποιος τους λέει μπορείς. Κάθε μάθημα γίνεται και μια μικρή νίκη, μια απόδειξη ότι η τεχνική γνώση μπορεί να γίνει προσβάσιμη όταν υπάρχει διάθεση, φροντίδα και σεβασμός στην ανθρώπινη διαφορετικότητα. Η μουσική είναι η μισή ζωή. Δηλαδή αν εξαιρέσουμε τους ανθρώπους μας που είναι η άλλη μισή μας ζωή, η άλλη μισή μας ζωή είναι οι άνθρωποι μας, πιστεύω. Το ένα κομμάτι της, το μισό, είναι η μουσική για μένα. Το πρόγραμμα δεν προσφέρει απλώς δεξιότητες. Προσφέρει αυτοπεποίθηση, επαγγελματική προοπτική και έναν χώρο όπου η φωνή τους ακούγεται καθαρά, χωρίς φιλτραρίσματα, όπου ο ήχος γίνεται εργαλείο δημιουργίας και ελευθερίας. Μπορώ να πω ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Είναι όλοι εξαιρετικοί. Πολλές περισσότερες γνώσεις, εμπειρία και φυσικά το πολυπόθετο χαρτί που λέμε, την πιστοποίηση, με την οποία θα μπορώ να διδάξω κιόλας. Είναι και ένα επάγγελμα που χρειάζεσαι τα αυτιά και όχι να βλέπεις, να πω την αλήθεια. Και τα παιδιά έχουν τεράστια δίψα για μάθηση. Δηλαδή πραγματικά μαθαίνουν τόσο εύκολα και είναι πολύ πιο εύκολο δηλαδή να τους μάθεις κάτι που κανονικά ένας άνθρωπος θα πρέπει να μάθει, να βλέπει και να το κάνει. Αλλά αυτοί μπορούν να το κάνουν χωρίς να βλέπουν και πραγματικά είναι... Σε μια εποχή που η εικόνα κυριαρχεί, η ΕΡ3 και τα ΣΑΕΚ υπενθυμίζουν ότι ο άνθρωπος βλέπει και με την καρδιά. Όταν η εκπαίδευση γίνεται προσβάσιμη, τότε το ταλέντο δεν έχει όρια και ο ήχος βρίσκει τους πιο απρόσμενους δημιουργούς του.